Η υψηλή ευφυΐα θεωρείται συχνά ως ασπίδα, ένας τρόπος να διακρίνεις τα ψέματα και να υπολογίζεις τα κίνητρα των άλλων πριν προκαλέσουν κακό. Όμως, στον κόσμο της σκοτεινής ψυχολογίας, η νοημοσύνη σου δεν είναι η πανοπλία σου. Είναι το ίδιο το εργαλείο που θα χρησιμοποιήσει ένας χειριστικός για να σε αποσυναρμολογήσει εκ των έσω. Τα περισσότερα θύματα χειραγώγησης υψηλού επίπεδου δεν είναι αδύναμα ή απέδευτα άτομα. Είναι συχνά τα πιο φωτεινά μυαλά στο δωμάτιο, οι ενσυναισθητικοί, εκείνοι που βλέπουν τις δυνατότητες και την προοπτική στους πάντες. Σήμερα θα αναλύσουμε γιατί τα ίδια σου τα χαρίσματα σε μετατρέπουν σε στόχο και θα μάθεις πώς να απαλλαγείς οριστικά από τα αρπακτικά που τρέφονται από το φως σου. Γιατί όμως ένας ευφυής άνθρωπος παγιδεύεται τόσο εύκολα? Όλα ξεκινούν με τον βρόχο του εξορθολογισμού. Όταν ένας χειραγωγός παρεκτρέπεται, όταν λέει ψέματα, εξαφανίζεται ή σε πληγώνει, ένας άνθρωπος μέσης νοημοσύνης θα δει απλώς έναν κακό άνθρωπο και θα απομακρυνθεί. Ένα έξυπνο μυαλό όμως, ένας ευφυής άνθρωπος αναζητά το γιατί. Χρησιμοποιείς την υψηλή γνωστική σου ικανότητα για να χτίσεις μια γέφυρα λογικής που δικαιολογεί την τοξική συμπεριφορά του. Λες στον εαυτό σου ότι είχε δύσκολα παιδικά χρόνια, ότι είναι πιεσμένος ή ότι απλώς κανείς δεν τον καταλαβαίνει. Η νοημοσύνη σου μετατρέπεται σε ένα εργοστάσιο παραγωγής δικαιολογιών. Ο χειραγωγός δεν χρειάζεται καν να σου πει ψέματα πια, επειδή κατασκευάζεις τα ψέματα εσύ για λογαριασμό του. Έχεις γίνει ο αρχιτέκτονας του ίδιου σου του κλουβιού. Αν αρνείσαι να επιτρέψεις σε τρίτους να απικίζουν τις σκέψεις σου, η ανάκτηση του ελέγχου σου ξεκινά εδώ. Κάνε εγγραφή τώρα στο κανάλι για να είσαι σίγουρος ότι θα βλέπεις πρώτος όλες τις στρατηγικές αναλύσεις της ομάδας μας. Στη συνέχεια, συναντάμε την παγίδα του ενσυναισθητικού. Η ενσυναίσθηση είναι η ικανότητα να βιώνεις ό,τι νιώθει ο άλλος. Στη σκοτεινή ψυχολογία όμως, υπάρχει μια σαφής διαχωριστική γραμμή ανάμεσα στη συναισθηματική ενσυναίσθηση, όπου νιώθεις τον πόνο τους, και τη γνωστική ενσυναίσθηση. Ο χειριστικός διαθέτει υψηλή γνωστική ενσυναίσθηση. Καταλαβαίνει τα συναισθήματά σου με απόλυτη ακρίβεια. Απλώς δεν τον νοιάζουν καθόλου. Χρησιμοποιεί την κατανόησή σου ως οδικό χάρτη για τις ευάλωτες πτυχές σου. Γνωρίζει ότι επειδή είσαι από τη φύση σου ένας θεραπευτής, αδυνατείς να αντισταθείς σε έναν πληγωμένο άνθρωπο. Δεν θα σε πλησιάσει επιδεικνύοντας δύναμη. Θα έρθει δείχνοντας μία πληγή. Θα σου παρουσιάσει μία εκδοχή του εαυτού του που είναι εύθραυστη, παρεξηγημένη και που έχει ανάγκη τη δική σου μοναδική σοφία. Και επειδή είσαι ευφυής, βρίσκεις σκοπό στο να τον σώσεις. Αυτό είναι το απόλυτο δόλωμα. Δεν ερωτεύεσαι ένα πρόσωπο, ερωτεύεσαι ένα project. Και ενώ εσύ πασχίζεις να τον γιατρέψεις, αυτός εργάζεται συστηματικά για να σε διαλύσει. Για να εξουδετερώσεις κάθε απόπειρα χειραγώγησης, κατέβασε τώρα δωρεάν το εγχειρίδιο κοινωνικής άμυνας από τον σύνδεσμο στην περιγραφή. Αν είσαι έτοιμος να περάσεις από την άμυνα στην επίθεση, στην ίδια σελίδα θα βρεις το πρωτόκολλο για την κοινωνική κυριαρχία. Εκεί ξεκλειδώνεις τις πραγματικά προχωρημένες τεχνικές ψυχολογικού ελέγχου, που είναι υπερβολικά σκοτεινές για να ανέβουν στο YouTube. Έχεις παρατηρήσει ποτέ πως ένας χειραγωγός φαίνεται να αντανακλά τα καλύτερα χαρακτηριστικά σου στην αρχή? Αν είσαι βαθύς στοχαστής, μεταμορφώνεται σε φιλόσοφο. Αν εκτιμάς την ειλικρίνεια, σου εμπιστεύεται μυστικά που δεν έχει πει ποτέ σε κανέναν. Αυτό είναι ο καθρέφτης της ταυτότητας. Επειδή είσαι έξυπνος, αναζητάς μια βαθιά σύνδεση με έναν πνευματικά ίσο. Ο χειραγωγός το γνωρίζει αυτό. Μελετά τα μοτίβα σου, μαθαίνει τη γλώσσα σου και αντανακλά επάνω σου μια παραλλαγή του εαυτού σου. Νιώθεις ότι βρήκες το λιμάνι σου. Στην πραγματικότητα όμως, βρήκες μόνο το δικό σου είδωλο καθρεφτισμένο σε ένα φάντασμα. Τη στιγμή που θα παγιδευτείς, η αντανάκλαση σταματά. Ο φιλόσοφος μετατρέπεται σε δικαστή. Ο πρώην έμπιστος γίνεται ένα απροσπέλαστο οχυρό.
Και επειδή έχεις ήδη επενδύσει τόσο μεγάλο μέρος της ταυτότητάς σου σε αυτή τη σύνδεση, ο εγκέφαλος σου αρνείται να αποδεχτεί ότι όλο αυτό ήταν μια ψευδαίσθηση. Παραμένεις, ελπίζοντας να βρεις ξανά εκείνο το είδωλο. Όμως ψάχνεις έναν άνθρωπο που δεν υπήρξε ποτέ. Το πιο επικίνδυνο κομμάτι της παγίδας του ενσυναισθητικού είναι η ενοχή της υπεροχής. Οι έξυπνοι, ενσυναισθητικοί άνθρωποι συχνά αισθάνονται μια υποσυνείδητη ευθύνη για όσους βρίσκονται σε χαμηλότερο συναισθηματικό επίπεδο. Πιστεύεις ότι επειδή διαθέτεις μεγαλύτερη συναισθηματική σταθερότητα, περισσότερα εφόδια ή βαθύτερη εναισθησία, οφείλεις να αντέξεις την τοξικότητά τους. Λες στον εαυτό σου, είμαι αρκετά ισχυρός για να το διαχειριστώ. Ο χειραγωγός λατρεύει αυτή την περηφάνεια. Θα σε σπρώξει στα όρια σου και όταν τελικά αντιδράσεις, θα αντιστρέψει τους όρους. Θα αποκαλέσει εσένα χειραγωγό. Θα δείξει την οργή σου ως απόδειξη ότι εσύ είσαι το πρόβλημα. Και επειδή είσαι ένα άτομο με αυτοστοχασμό και υψηλή νοημοσύνη, θα τον πιστέψεις. Θα περάσεις μέρες αναλύοντας τις πράξεις σου. Θα αναρωτιέσαι αν τελικά εσύ είσαι ο κακός της υπόθεσης. Ενώ ο χειριστικός θα κάθεται αναπαυτικά, παρακολουθώντας σε να αυτοκαταστρέφεσαι από τις τύψεις σου. Σου έχει συμβεί ποτέ κάποιος να προσπαθήσει να χρησιμοποιήσει την εξυπνάδα σου ή την ενσυναίσθησή σου για δικό του όφελος? Πώς το αντιμετώπισες? Γράψε μας την εμπειρία σου στα σχόλια. Για να αποδράσεις από την παγίδα του ενσυναισθητικού πρέπει να συνειδητοποιήσεις κάτι. Ορισμένοι άνθρωποι δεν αναζητούν τη θεραπεία. Αναζητούν τη σύγκρουση. Η ενσυναίσθησή σου είναι ένας πεπερασμένος σπόρος. Όταν την προσφέρεις σε κάποιον που τη χρησιμοποιεί για να σε ελέγξει, δεν είσαι ευγενικός. Είσαι υποτακτικός. Η πραγματική ευφυΐα δεν έγκυται στο να κατανοείς γιατί ένας άνθρωπος είναι τοξικός, αλλά στο να διαθέτεις τη σοφία να απομακρυνθείς τη στιγμή που θα διακρίνεις το μοτίβο. Σταμάτα να αναζητάς τη λογική στην ομότητά τους. Η σκληρότητα δεν έχει λογική. Έχει μόνο σκοπό. Και ο σκοπός αυτός είναι να διαπιστώσει πόσο μεγάλο μέρος του εαυτού σου είσαι διατεθειμένος να θυσιάσεις, μέχρι να μη σου έχει απομείνει τίποτα. Προστάτευσε το φως σου. Δεν αξίζουν όλοι να το δουν και ελάχιστοι δικαιούνται να παραμείνουν στη ζεστασιά του. Τώρα που έμαθες γιατί γίνεσαι στόχος αλλά και πώς να το ξεπερνάς, το επόμενο βήμα ενός πραγματικά έξυπνου ανθρώπου είναι το να ξέρει πώς να επιβάλλει τον σεβασμό στους άλλους. Στο επόμενο μάθημα θα σου δείξουμε πώς το πετυχαίνεις αυτό μέσα στα πρώτα 30 δευτερόλεπτα μιας γνωριμίας χωρίς να χρειαστεί να πεις ούτε μία λέξη. Κάνε κλικ στην οθόνη σου τώρα και δες τη συνέχεια. Αν βρήκες αξία σε όσα συζητήσαμε σήμερα, κάνε like στο βίντεο και subscribe στο κανάλι. Θα σε δω στην επόμενη ανάλυση.